Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα βρισκόμαστε στο γραφείο Tractus. Θα μιλήσουμε για το rebranding που έγινε στην επιχείρηση και είναι αρκετά ενδιαφέρον γιατί μας δείχνει μια διαφορετική κατεύθυνση από αυτές που έχουμε δει στα προηγούμενα επεισόδια. Οπότε, έχοντας πει αυτά, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή στο κανάλι αν δεν έχετε κάνει ήδη, like στο βίντεο και να γράψετε στα σχόλια τυχόν απορίες που θα σας δημιουργηθούν με την ανάλυση αυτού του project ή διάφορες ιδέες που θέλετε να δούμε σε επόμενα βίντεο. Και έχοντας πει αυτά, πάμε να ξεκινήσουμε. Θα ξεκινήσουμε από το λογότυπο της Tractus. Η Tractus είναι μια κατασκευαστική εταιρεία η οποία ήθελε το 2022 να κάνουμε ένα rebranding. Νομίζω ξεκινήσαμε το rebranding βασικά το 2021, αλλά το είχαμε παγώσει για ένα χρόνο. Όταν το ξαναπιάσαμε είχαμε ήδη κάποια προσχέδια, είχαν δουλευτεί κάποιες ιδέες ήδη, άρα ήταν αρκετά εύκολο αφού είχε οριμάσει το project να ξαναξεκινήσει και να προχωρήσει πολύ πιο γρήγορα από την προηγούμενη φορά. Άρα λοιπόν ποια ήταν τα δεδομένα μας? Τα δεδομένα μας ήταν το υπάρχον λογότυπο της επιχείρησης, το οποίο ήταν όπως βλέπουμε στην οθόνη Tractus Properties and Engineering, το οποίο εμείς θέλαμε αργότερα να βγάλουμε το Properties and Engineering γιατί θέλαμε να φτιάξουμε ένα branding το οποίο να χαρακτηρίζει και τις δύο μαζί. Άρα τα στοιχεία μας για τη συγκεκριμένη επιχείρηση είναι το Tractus μαζί με το λογότυπό του, αλλά και το υπάρχον λογότυπο της Unique Properties που είναι αυτό εδώ πέρα το συγκεκριμένο πανέμορφο λογότυπο. Άρα τι έπρεπε να κάνουμε εμείς? Έπρεπε να βρούμε βασικά έναν τρόπο να συνδυάζονται τα δύο με κάποια αλφα αρμονία που μπορεί να βρούμε κι εμείς και θα δίνει συνοχή σε αυτές τις δύο εταιρείες που συστεγάζονται, έχουν τα γραφεία τους και γενικά όλα γίνονται από τον ίδιο χώρο. Παρ' όλα αυτά θέλαμε να κρατήσουμε έτσι ένα κομμάτι διαφοροποίησης γιατί διαφορετικά άτομα δουλεύουν για τη Unique και διαφορετικά για την Tractus, αλλά υπάρχει συνεργασία ανάμεσα στις δύο εταιρείες. Άρα τι έκανα? Βλέποντας το λογότυπο Unique Properties και το Tractus, κράτησα τα βασικά χαρακτηριστικά και από τις δύο. Το λογότυπο της Tractus ήταν ουσιαστικά το στυλ του συμβόλου, ήταν το χτίζω, αναβαθμίζω που ήταν τα τούβλα. Άρα κρατώντας το ταφ και τα αυτάκια του για να θυμίζουν τούβλα, όπως έχουμε πει και όπως βλέπετε και στην παρουσίαση, είμαστε αρκετά συνωμοσιολόγοι σαν γραφίστες, το έχουμε πει, αλλά προσπαθούμε να δουλεύουμε με πράγματα που υπάρχουν και είναι ήδη εκεί, να μην δημιουργούμε νέα. Άρα έχουμε ένα ταφ το οποίο είναι φτιαγμένο βασικά από τούβλα. Και μετά από το Unique Properties, εδώ είναι το ιδιαίτερο έβριμα που έδωσε και την κατεύθυνση σε όλο το branding και σε όλο το rebranding και σε όλη την επιχείρηση. Είναι το Unique Properties, τα αρχικά είναι το U και το P, το Up, όπως βλέπουμε και εδώ. Άρα το Up τι είναι? Ένα βελάκι, πάνω, βέλος, αύξηση αξίας, καλύτερη εκμετάλλευση των ακινήτων. Άρα έχουμε το βελάκι, έτσι. Άρα ταφ και βελάκι. Άρα αυτά τα δύο μαζί τι μας δίνουνε? Μας δίνουν ένα ταφ που είναι και βελάκι. Ουσιαστικά φτιάξαμε ένα συνδυασμό του βέλους με το ταφ που να αντικατοπτρίζει την αναβάθμιση, είτε είναι σε κατασκευαστικά, είτε είναι στην καλύτερη εκμετάλλευση. Και επειδή έχουμε και το όνομα Tractus, βρήκαμε μια πολύ ωραία τυπογραφία, συγκεκριμένη λέγεται Tomato Grotesque, είναι μια grotesque γραμματοσυρά και χρησιμοποίησαμε το Tractus Design and Construction με το ίδιο σύμβολο και χρησιμοποίησαμε το ίδιο σύμβολο για το Unique και από κάτω το Properties. Και βέβαια έχουμε και το συνδυασμό και των δύο που θα τον δούμε σε πολλές εκδοχές. Τι καταλαβαίνουμε τώρα από αυτό το branding? Έχουμε ένα σύμβολο λογοτύπου με δύο διαφορετικές ονομασίες. Έχουμε δει σε προηγούμενα επεισόδια πώς γίνεται με ένα πολύ δυνατό όνομα να έχεις διάφορες παραλλαγές στις εφαρμογές του λογοτύπου σου και πώς με ένα χαρακτηριστικό σύμβολο λογοτύπου να το επεκτείνεις και να το πας παρακάτω. Εδώ πέρα βλέπουμε κάτι που δεν έχουμε δει και είναι το ίδιο σύμβολο λογοτύπου με δύο διαφορετικές ονομασίες για δύο επιχειρήσεις, που ναι μεν είναι μία, αλλά χωρίζεται όπως είπαμε σε δύο διαφορετικά μέρη. Άρα θέλαμε να δώσουμε το ίδιο ύφος με αυτό το σύμβολο και νομίζω το πετύχαμε. Γιατί διαφοροποιεί λίγο την επιχείρηση, αλλά ξέρουμε όλοι όταν το δούμε ότι πρόκειται για τα ίδια άτομα και εκπέμπει την ίδια εμπιστοσύνη και για τη μία και για την άλλη. Το βελάκι τώρα μας άνοιξε πάρα πολλούς διαφορετικούς δρόμους για την επέκταση της ταυτότητας. Έχει μια πάρα πολύ ιδιαίτερη επέκταση η συγκεκριμένη ταυτότητα και όλα ξεκίνησαν αφού η πρώτη εφαρμογή που φτιάξαμε μετά το λογότυπο ήταν η κάρτα. Η κάρτα μας είναι αυτή.
Και όπως βλέπετε πάλι έχουμε κάποιες τεχνικές, όπως έχετε μάθει μέχρι τώρα από τα προηγούμενα μαθήματα, που χαρακτηρίζονται με το μαντζέντα. Το μαντζέντα στη συγκεκριμένη περίπτωση δείχνει το κοπτικό. Και αν παρατηρήσουμε το σύμβολο του λογοτύπου, είναι ένα λογότυπο το οποίο διαβάζει και από τις δύο μεριές το ίδιο. Δηλαδή και mirror είναι ακριβώς το ίδιο, γιατί είναι ένα απλό βελάκι, έτσι. Άρα ποια τεχνική σκέφτηκα ότι ταιριάζει πολύ καλά στο συγκεκριμένο project, εννοείται ότι ήταν το να το κόψουμε διάτριτο, το να υπάρχει δηλαδή στην κάρτα μία τρύπα, ώστε με ένα σμπάρο δύο τριγώνια, το λογοτυπάκι να είναι το σύμβολο του λογοτύπου και από τη μία πλευρά και από την άλλη. Αυτό όμως μας περιορίζει λίγο αφού είναι στο κέντρο και εντάξει, από τη μία όψη της κάρτας έχουμε μάθει ότι το λογότυπο συνήθως μπαίνει στο κέντρο. Όμως αφού είναι τρύπα, στο ίδιο σημείο θα είναι και στην πίσω μεριά, που στην πίσω μεριά έχουμε πληροφορίες. Άρα πρέπει να βρούμε έναν πολύ ενδιαφέρον τρόπο για να γράψουμε τις πληροφορίες. Και ποιος ήταν αυτός? Από τη μία πλευρά το λογοτυπάκι μόνο του, σε καφέ background και με τρύπα το λογότυπο, που σημαίνει ότι όπως βλέπουμε και εδώ, διαβάζει πολύ εύκολα σε οποιοδήποτε background. Είτε αν το βάλω μπροστά στην μπλούζα μου που είναι λευκή, είτε αν το βάλω μπροστά στο πρόσωπό μου, ή ακόμα καλύτερα αν το βάλω μπροστά από την κουρτίνα που είναι και κόκκινη και παίρνει το βάλω μπροστά στο πρόσωπό μου για να φοκουσάρει. Ορίστε. Και παίρνει και το χρώμα της κουρτίνας. Έτσι. Άρα αυτή είναι η κάρτα από τη μία πλευρά. Από την άλλη τώρα θέλαμε να βάλουμε τα στοιχεία με τρόπο ώστε να διαβάζονται, αλλά ώστε να μην περάσουμε κάποιο αρνητικό μήνυμα. Τι εννοώ αρνητικό μήνυμα? Τα γράμματα προσπαθήσαμε και τα βάλαμε περιμετρικά, γύρω-γύρω. Δηλαδή, όταν βλέπω την κάρτα κανονικά, να διαβάζω το όνομα και το όνομα της επιχείρησης και να βλέπω το σύμβολο, όπως ακριβώς θα γραφόταν άμα το βάζαμε με μελάνι. Και ακριβώς από πάνω βάλαμε τις πληροφορίες με την ίδια φορά, τη διεύθυνση και το τηλέφωνο δηλαδή, αλλά τις πληροφορίες των ιστοσελιδών και των emails τις στρίψαμε κατά 90 ή 180 μοίρες ανάλογα πώς θα το δούμε. Γιατί έγινε αυτό? Άμα διαβάσω τα emails, έχω ένα βελάκι δεξιά, άρα μου δείχνει κατεύθυνση, άρα και πάλι με βοηθάει το βελάκι. Όπως και αριστερά, άμα διαβάζω το βελάκι, που μου δείχνει τις ιστοσελίδες. Όμως, επειδή υπάρχουν και αρνητικά μηνύματα μερικές φορές με τον τρόπο που χρησιμοποιούμε τα διάφορα πράγματα και τα διάφορα εργαλεία βασικά που έχουμε στη φαρέτρα μας, ενώ όλα είναι κατά 90 μοίρες, το όνομα και η διεύθυνση είναι με την ίδια φορά. Γιατί δεν θα θέλαμε σε καμία περίπτωση να έχουμε τη διεύθυνση 180 μοίρες και να έχουμε το βελάκι ανάποδα. Γιατί το βελάκι το ανάποδο στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι ένα αρνητικό μήνυμα που δεν θέλαμε να περάσουμε. Άρα ναι, μεν είναι κάτι μικρό και κάτι που μπορεί να είναι και υποσυνείδητο στον άλλο, αλλά ήταν σημαντικό να μην περάσουμε έστω και κατά λάθος κάποιο αρνητικό μήνυμα. Τι άλλο ιδιαίτερο έχει αυτή η κάρτα? Αυτή η κάρτα πέρα από τα χαρτιά που είναι πάρα πολύ ωραία και ιδιαίτερα μεταξύ τους, έτσι, και δεν ξέρω αν μπορείτε να το ακούσετε, έχουν μια σαγρέφη, μακάρι να θυμόμουν το χαρτί για να σας πω ποιο είναι. Είναι από τα χαρτιά Περάκης, αλλά δεν θυμάμαι ποια χαρτιά ακριβώς. Δύο χαρτιά χρησιμοποίησαμε, τα οποία τα κολλήσαμε το ένα μαζί με το άλλο. Έχουμε πει ότι αυτή την τεχνική τη χρησιμοποιώ συχνά, γιατί μπορώ να διαλέγω, μ' αρέσει να παίζω με τις υφές και μπορώ να διαλέγω διαφορετικό χαρτί για να αναδείξω τα στοιχεία του λογοτύπου που συνήθως είναι στη μία πλευρά της κάρτας και τις πληροφορίες με ένα λευκό χαρτί που είναι από την άλλη. Λοιπόν, το πρόβλημα που πήγαμε να αντιμετωπίσουμε κατά την δημιουργία αυτών των καρτών ήταν ότι το λογοτυπάκι στο κέντρο δεν κόπηκε με μαχαίρι, δηλαδή συνήθως φτιάχνουν ένα καλούπι με μαχαίρια, περνάει η κάρτα και κόβει το λογότυπο. Αλλά κόπηκε στο λέιζερ, γιατί είχε πολλή λεπτομέρεια για να γίνει με μαχαίρι. Τις συμπτώσεις θα τις πετυχαίναμε, δηλαδή τη σύμπτωση του το λογοτυπάκι να είναι ακριβώς το ίδιο στο καφέ και το λευκό, όμως το λέιζερ αφήνει ένα καφέ περίγραμμα. Δηλαδή από το κάψιμο που κάνει με το διοξίδιο, νομίζω κόβει το CRC laser, αφήνει ένα καφέ περίγραμμα. Άρα συνήθως πολλές φορές να χαλάσει την εμφάνιση μιας κάρτας, ειδικά όταν μιλάμε για λευκό χαρτί, γιατί αφήνει αυτό το καφέ περίγραμμα, το οποίο λερώνει ουσιαστικά την κάρτα. Όμως, έχοντας εγώ την εμπειρία από το επιγραφείο, όπως είπαμε και σε προηγούμενο επεισόδιο, και γνωρίζοντας πώς λειτουργούν τα CNC και γενικά έχοντας μια τεχνογνωσία και σε συνεννόηση βέβαια με το τυπογραφείο, έχοντας δει και άλλα παραδείγματα, ακόμα και στο plexiglass, ακόμα και σε χαρτόνι, έχοντας δει αυτό το καφέ λέρωμα που κάνει, γνώριζα ότι αυτό το καφέ λέρωμα είναι πολύ κοντά στο χρώμα του χαρτιού μας. Άρα ουσιαστικά
προχωρήσαμε, πήρα το ρίσκο να προχωρήσουμε τις κάρτες με αυτή την τεχνική, θεωρώντας και που πέτυχε, ότι το καφέ που θα δημιουργηθεί στο πάχος του χαρτιού, δηλαδή ανάμεσα, θα μας βοηθήσει στη συγκεκριμένη περίπτωση, γιατί το καφέ είναι και παρόμοιο με το παντόν και το χαρτί που έχουμε χρησιμοποιήσει. Έτσι και έγινε λοιπόν, και έχουμε μια κάρτα που το περίγραμμα είναι όλο καφέ και μέσα στο λογοτυπάκι δεν φαίνεται ότι είναι δύο χαρτιά. Ενώ απ' έξω βλέπουμε πολύ ξεκάθαρα ότι είναι κολλημένο ένα καφέ και ένα λευκό, στο κέντρο που είναι το λογοτυπάκι βλέπουμε το καφέ χαρτί και βλέπουμε άλλο ένα καφέ χαρτί, γιατί είναι το κάψιμο που δημιουργεί το CNC laser που έφτιαξε την κάρτα. Άρα εδώ βλέπουμε ότι είναι ένας παράδοξος τρόπος να χρησιμοποιείς μια τεχνική. Περιλάμβανε κάποιο είδους ρίσκο, αλλά ήταν και μελετημένο ρίσκο και δεν θα πήγαινε κάτι στραβά. Άρα χρησιμοποίησαμε ένα συνήθως πρόβλημα που δημιουργούνται με τα CNC laser υπέρ μας. Και ήταν κάτι που μου άρεσε πολύ σε αυτή την κάρτα, γιατί είναι αρκετά over-engineered κάρτα για αυτό που είναι. Είναι μια πολύ όμορφη κάρτα, όποιος τη λαμβάνει στα χέρια του μπορεί να καταλάβει την ποιότητά της. Και το ίδιο συμβαίνει και για τις πληροφορίες. Δηλαδή είναι λίγο παράδοξο να χρησιμοποιούμε πληροφορίες σαν 90 μοίρες και να διαβάζετε κάτι διαφορετικό, αλλά είπαμε ότι δεν είναι δύσκολο για κάποιον όταν κρατάει μια κάρτα να τη γυρίσει 90 μοίρες. Πρέπει να σκεφτόμαστε λίγο πιο λογικά από το μήπως αυτή την κάρτα τον ζορίσουμε τον άλλο από το να στρίψει το κεφάλι κτλ. Που μπορεί να υπάρχει ένας φόβος. Δηλαδή έχουμε ξαναπεί ότι όταν φτιάχνουμε μια μακέτα ή φτιάχνουμε ένα branding ή μια κατεύθυνση για μια επιχείρηση, πρέπει να σκεφτόμαστε και σε τι target group αναφέρουμε. Άμα δώσουμε μια τέτοια κάρτα σε κάποιον και δεν μπορεί να τη διαβάσει, πολύ πιθανόν να μην απευθύνεται στο δικό μας target group, όποιο και αν είναι αυτό. Έτσι. Είναι ένα πολύ καλό παράδειγμα το branding του Tractus, το rebranding της Tractus βασικά, γιατί έχουμε και από τα εκτυπωμένα παραδείγματα που μπορούμε να δούμε, έχουμε στα χέρια μας πράγματα από το τυπογραφείο. Λοιπόν, προχωράμε στην επόμενη μακέτα ή βασικά πριν προχωρήσουμε να δούμε ότι όταν όλες αυτές οι κάρτες είναι στακαρισμένες μαζί και βλέπουμε ότι έχω πιάσει όλες τις κάρτες μαζί, πάλι στο κέντρο φαίνεται το λογότυπο ξεκάθαρα τρυπημένο, γιατί προφανώς περνάει σε όλες και είναι πάρα πολύ ωραίο το αποτέλεσμα, ακόμα και αν βλέπω τις κάρτες πάνω στο γραφείο. Πολύ ωραίο έβριμα και πολύ ωραία χρήση της τεχνικής. Έχουμε πει ξανά ότι μία τεχνική πολλές φορές μπορεί να κολακεύει και την εφαρμογή και τη μακέτα που φτιάχνουμε. Λοιπόν, θα περάσω γρήγορα τα σημειωματάρια που κρατάνε την ίδια τεχνική. Έχετε δει ότι φτιάχνω γενικά, όταν φτιάχνω σημειωματάρια, προτείνω και μου αρέσει να χρησιμοποιώ εγώ ίδιος τελίτσες αντί για γραμμές ή κενά σημειωματάρια. Γιατί τα κενά σημειωματάρια δεν σε βοηθάνε αν θες να τραβήξεις ευθείες γραμμές ή να φτιάξεις σχήματα. Οι γραμμές έχουν πολύ γέμισμα και είναι καλές για κείμενο, αλλά και πάλι αν θέλεις να σχεδιάσεις λίγο πιο ελεύθερα σε εμποδίζουν. Και θεωρώ ότι το σημειωματάριο με τελίτσες είναι το καλύτερο και από τους δύο κόσμους και σε βοηθάει να κάνεις ό,τι θέλεις, είτε να γράψεις ευθεία, είτε να σχεδιάσεις. Και βλέπουμε και εδώ με το βελάκι ότι συνδυάζουμε τις πληροφορίες, τις βάζουμε περιμετρικά, να διαβάζονται ανά 90 μοίρες, κρατώντας το όνομα και τη διεύθυνση με την ίδια φορά, για να μην δούμε ποτέ ανάποδα το βελάκι. Και έχουμε και εδώ ένα σημειωματάριο που βλέπουμε ότι στην μπροστά πλευρά και σε όλες τις πλευρές είναι σε 80 γραμμάρια εκτυπωμένο στο παντόν που έχουμε βρει το γραφικό μας, και στην πίσω μεριά έχουμε το ίδιο χαρτί που έχουμε και για τις κάρτες στη μία όψη. Άρα καταφέρουμε και έχουμε και τη συνοχή που θέλουμε. Έχουν σχεδιαστεί βέβαια και πιστολόγαρτα και φάκελοι, αλλά αυτοί σχεδιάστηκαν ώστε να μπορούν να εκτυπώνονται από εδώ, από τους εκτυπωτές που έχουν στο γραφείο, ώστε να μην χρειάζονται περιττά έξοδα και να στοκάρουμε και άλλα πράγματα. Το να στοκάρουμε πράγματα όπως γραφική ύλη έχει και τα καλά του και τα κακά του. Τα καλά είναι ότι έχεις έτοιμη πάντα όταν χρειάζεσαι στην καλύτερη δυνατή ποιότητα. Τα κακά είναι ότι για μια επιχείρηση που μπορεί τυχόν να φτιάξει μια διαφορετική μακέτα αργότερα, μπορεί να τις περισσέψουν, αλλά επειδή είναι γραφική ύλη και δεν λύγει, δεν σημαίνει ότι δεν κινδυνεύουμε από υγρασία και από άλλα τέτοια καιρικά φαινόμενα, αν τυχόν δεν είναι αποθηκευμένα σε σωστό μέρος. Άρα πάντα υπάρχει ένας κίνδυνος, άρα αν μπορούμε να μειώσουμε το κόστος, γιατί θα αγοράσουμε μεγάλη ποσότητα, ή το ρίσκο, καλύτερα είναι να εκτυπώνουμε φακέλους και πράγματα που μπορούμε να τυπώσουμε σε κάποιον υπολογιστή στο σπίτι όταν τα χρειαζόμαστε. Και έτσι και έγινε και με τις μακέτες.
Προχωράμε τώρα στην επιγραφή. Η επιγραφή συγκεκριμένη έγινε από το επιγραφείο που είδαμε και στο προηγούμενο επεισόδιο. Το Creative Direction το ανέλαβα εγώ και τη συνεννόηση. Και βλέπουμε εδώ ότι ακόμα και στην επιγραφή κρατάμε τα ίδια χαρακτηριστικά, κρατάμε το ίδιο navigation system. Και τι κάναμε ουσιαστικά? Αυτή η επιγραφή δρόμου λέγεται το TEM και θέλαμε να έχουμε ένα φωτεινό σύμβολο που χρησιμοποίησαμε το λογότυπο στο κέντρο. Επιλέξαμε βασικά να βάλουμε το σύμβολο του λογοτύπου στο κέντρο φωτεινό, 5 εκατοστά πάχος για να έχουμε ένα αλφα πάχος και να διαχέεται το φωτισμό σωστά. Θερμός φωτισμός επιλέχθηκε, αλλά να μην έχει και τεράστιο ή πολύ μικρό πάχος που να έχουμε άλλα θέματα. Και επιλέξαμε μετά τα ονόματα να τα βάλουμε απλά με κάποιο υλικό PVC, στη συγκεκριμένη περίπτωση 2 εκατοστά, να έχουμε και ένα layer change, να έχουμε διαφορετικά επίπεδα. Και ουσιαστικά η λογική ήταν ότι το σύμβολο θα φωτίζει και τα γράμματα αυτά. Άμα φωτίζαν αυτά τα γράμματα θα έπρεπε να γίνουν και πιο bold και πιο μεγάλα, γιατί δεν χωράνε spot LED σε τέτοιο μέγεθος. Άρα δεν θέλαμε να αλλοιώσουμε την εμφάνιση. Άρα επιλέξαμε να δώσουμε έμφαση στο λογότυπο όπως κάναμε και στην κάρτα. Και τα δευτερεύον στοιχεία, που στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι το όνομα, να πάνε περιμετρικά. Και θα ρωτήσει κάποιος γιατί να είναι δευτερεύον στοιχείο το όνομα? Γιατί σε μια επιγραφή που δίπλα στην επιγραφή είναι το γραφείο, έχουμε πράγματα που διαβάζονται με προτεραιότητα, όπως και σε άλλες εφαρμογές. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, επειδή περνάει και δρόμος ακριβώς απ' έξω, η προτεραιότητα είναι να δει κάποιος πού είναι το γραφείο. Δεν είναι από τις επιχειρήσεις που βλέπει κάποιος φως και μπαίνει. Συνήθως πρέπει να έχει ραντεβού, πρέπει να έχει κάνει μια έρευνα για να έρθει στο γραφείο. Άρα έχει μάθει το λογότυπό μας από κάποια άλλη εφαρμογή, από κάποιο άλλο ραντεβού και όταν έρθει στο γραφείο ψάχνει απλά να δει που είναι. Άρα χρειαζόμασταν μια επιγραφή η οποία να είναι και εμφανισιακά πολύ όμορφη και να δίνει όλες τις απαραίτητες πληροφορίες, που όλες είναι μία. Είναι εδώ είμαστε. Από εκεί και πέρα, όταν έρθει κοντά ο άλλος, θα δει και τράκτους και θα επιβεβαιώσει ότι έχει έρθει στο σωστό μέρος. Αλλά δεν είναι μια ταμπέλα που πρέπει να γράψεις πληροφορίες πάνω, εφημερίδα, για να καταλάβει ο άλλος τι είναι και να τον πείσεις να μπει μέσα. Είναι πιο πολύ για να σου πει ότι εδώ είμαστε, ήρθε σωστά, συν ένα ωραίο κόσμημα για το χώρο, όπως και έγινε. Και από τις εφαρμογές δεν έχουμε κάτι άλλο παρά να δούμε την ιστοσελίδα. Τώρα περνάω τις εφαρμογές μέσω Illustrator να τις δούμε γρήγορα και όπως είδαμε και τις κάρτες και το επιστολόχαρτο, το φάκελο και το σημειωματάριο, θα δούμε και στην πράξη αυτές τις εφαρμογές, καθώς και τη φωτογράφηση που έχει γίνει στο χώρο. Ακόμα και για την ιστοσελίδα ήθελα να περάσω ακριβώς το ίδιο direction, δηλαδή της κατεύθυνσης, όντως είναι το Creative Direction, τυχαίνει να είναι το direction, και στην ιστοσελίδα λοιπόν χρησιμοποιούμε την ίδια λογική. Έχουμε το team και το project να διαβάζουν όπως τα βλέπουμε και το blog και το contact αριστερά και δεξιά. Ουσιαστικά το λέω το σταυροδρόμι, το crossroads, και όταν κάποιος έρχεται στην ιστοσελίδα, αυτά εδώ τα αγνοούμε γιατί είναι assets που κάναμε export από το Illustrator για να τα δώσουμε στον developer να τα περάσει στην ιστοσελίδα. Όλα τα κάνω SVG by the way. Άρα έχουμε το landing page που όταν κάποιος πατήσει www.tractus.gr μπαίνει σε αυτή την ιστοσελίδα και μπορεί να μπει είτε στα social είτε να πατήσει το σύμβολο και στο learn more που θα τον πάει στο σταυροδρόμι. Στο σταυροδρόμι τι έχουμε? Έχουμε ένα slideshow φωτογραφιών και έχουμε 4 κουμπιά για να πατήσουμε να μας πάνε στα διάφορα μέρη. Έχουμε είτε το blog που θα μας πάει αριστερά στο blog και το αριστερά το καταλαβαίνουμε γιατί αν και ακόμα δεν έχει κάποιο animation, βλέπουμε ότι το βελάκι του back είναι στη δεξιά πλευρά και βλέπουμε όλα τα blog post καθώς και τα social media. Αν πατήσουμε το back πάλι μας πάει στο crossroads, στο οποίο μπορούμε να επιλέξουμε να πατήσουμε το contact ή το team που για λόγους τώρα μακέτας πάμε εδώ, είτε είναι το project που μας πάει εδώ πέρα. Άρα βλέπουμε ότι έχουμε ένα πολύ απλό portfolio site, γιατί ουσιαστικά τις δουλειές δείχνουν, δεν μπορείς να κάνεις κάτι παραπάνω πέρα από το να στείλεις ένα μήνυμα και να δεις το portfolio των παιδιών, το οποίο έχει μια συνοχή με την υπόλοιπη ταυτότητα. Πάμε τώρα όλα αυτά να τα δούμε και στην πράξη. Όταν έφτιαξα τη μακέτα στο Illustrator για το πώς θα είναι η ιστοσελίδα, έπρεπε κάπως να την επικοινωνήσω και στον developer. Συνήθως χρησιμοποιούσα μέχρι παλιότερα και νομίζω και αυτή την ιστοσελίδα την έχω κάνει σε Adobe XD.
Πλέον χρησιμοποιώ και βολεύει πολύ περισσότερο το Figma, αν και το Adobe XD για γρήγορα προτζεκτάκια το χρησιμοποιώ που και που. Άρα τι έγινε? Μόλις έφτιαξα το concept, το επικοινώνησα με τον πελάτη και πήρα το τελικό OK, έφτιαξα στο Adobe XD μια μίνι παρουσίαση που είναι αυτή. Βλέπουμε λοιπόν ότι είναι ένα πάρα πολύ απλό site που έχει μια ιδιαιτερότητα που το κάνει μοναδικό και το κάνει να ξεχωρίζει και έχει και ένα ωραίο vibe όλο αυτό, γιατί και οι φωτογραφίσεις που έχουν γίνει είναι πάρα πολύ ωραίες για τα διάφορα project. Άρα ουσιαστικά μόλις επικοινώνησα αυτό με τον developer και του έφτιαξα όλα τα assets να είναι σε ξεχωριστούς φακέλους κτλ, όλα οργανωμένα και όμορφα όπως έχουμε πει, έχουμε το τελικό αποτέλεσμα που είναι αυτό. Αργότερα βλέπουμε ότι αφαιρέθηκε ένα συν από αυτά που έχουμε στις γωνίες, γιατί έπρεπε να μπει το ελληνικό και το αγγλικό. Βλέπουμε εδώ έχουμε τα social media, να μπορεί να πατήσει κάποιος με πολύ ωραίο animation στο hover, και έχουμε και το κεντρικό κουμπί που είναι το λογότυπό μας. Και όλο αυτό έχει την ίδια συνοχή όπως είναι η επιγραφή, όπως είναι οι κάρτες και τα σχετικά. Βλέπουμε εδώ το slideshow, βλέπουμε το κουμπί team που αν πατήσουμε μας πάει στο team. Έχουν προσθεθεί βέβαια εδώ και τα ελληνικά και τα αγγλικά σαν γλώσσα. Έχουμε το blog. Κάτι που χαίρομαι ιδιαίτερα όσο πατάω και βλέπω την ιστοσελίδα είναι ότι και το ανοίγει γρήγορα. Έχει κασάρει πολύ ωραία. Έχουμε εδώ πέρα και το contact, έχουν γίνει κάποιες αλλαγές γιατί το project είναι ongoing και συνεχίζουν να γίνονται αλλαγές. Και έχουμε και εδώ πέρα τα διάφορα project. Λοιπόν, θα μπορούσαμε να δούμε και από εδώ νομίζω, ας το κάνουμε από εδώ. Αυτός είναι ο χώρος, αυτό είναι το project του γραφείου, πολύ ωραίος χώρος. Θα δούμε και τις φωτογραφίες αναλυτικότερα, κάπως έτσι είναι και η σελίδα του project. Εδώ βλέπουμε και όλα τα project. Και έτσι έχουμε ένα απλό site που είναι αρκετά ιδιαίτερο και ταιριάζει με την εταιρική ταυτότητα. Προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ γιατί η συνοχή που έχει το site με την επιγραφή, με την κάρτα και γενικά όλα τα corporate και τη γραφική ύλη δεν είναι πάρα πολύ ωραία. Ταιριάζει όλο αυτό με το concept του λογοτύπου. Άρα βλέπουμε πόσο μπορεί να εξελιχθεί μια εταιρική ταυτότητα που στο κάτω-κάτω το σύμβολό της είναι ένα βελάκι. Φεύγοντας από την ιστοσελίδα να πάμε στη φωτογράφηση. Ας δούμε καταρχάς το χώρο για τον οποίο μιλάμε. Το γραφείο της Tractus είναι αυτό εδώ. Εδώ βλέπουμε κάποια γραφεία, εδώ βλέπουμε τα κεντρικά γραφεία, το hall, τα γραφεία από την απέναντι μεριά, έχει πολλά γραφεία, είναι γραφείο. Το aesthetic, ακόμα και το aesthetic, εδώ βλέπουμε και την επιγραφή που φωτίζει από την έξω πλευρά. Ακόμα και το aesthetic και τα χρώματα που χρησιμοποιούνται ταιριάζουν με την ταυτότητα και ήταν κάτι που είχα λάβει υπόψη από πριν. Τα περισσότερα project που έχουν γραφεία, όπως και εμείς σαν designers έχουμε κάποιο συγκεκριμένο στυλ, αυτό από ό,τι φαίνεται περνάει και στα τεχνικά γραφεία τέλος πάντων. Έχουν κάποιο συγκεκριμένο στυλ. Αυτό δεν θα μπορούσε να διαφέρει και στην Tractus που έχει ένα συγκεκριμένο όμορφο minimal με έρθει χρώματα στυλ, το οποίο περνάμε και στις φωτογραφίες. Περνάνε βασικά και στα φωτορεαλιστικά που αργότερα υλοποιούνται και γίνονται φωτογραφίσεις όπως αυτή εδώ, που πραγματικά θα μπορούσε άνετα να είναι
φωτορεαλιστικό. Είναι πάρα πολύ ωραίο το design του χώρου. Εδώ βλέπουμε το conference room με τη σημαία της Ιαπωνίας. Αυτό εδώ πέρα είναι και χερούλι μάλιστα και ήταν πάρα πολύ ωραίο. Γενικά πάρα πολύ ωραία φωτογράφηση. Και ας δούμε και μερικές άλλες φωτογραφίσεις, όπως είναι για αυτό εδώ το project. Τις περνάω γρήγορα γιατί δεν θέλω να μείνουμε τόσο στη φωτογράφηση, αλλά να μείνουμε στο στυλ που έχει το γραφείο στα διάφορα project που κάνει. Όπως είναι και η Villa Kalon, που είναι πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο project. Τα χρώματα που φτιάξαμε για την ταυτότητα ήρθανε μετά από τα φωτορεαλιστικά που είδα από το γραφείο. Το γραφείο με είχε προμηθεύσει με διάφορα φωτορεαλιστικά των διάφορων project που είχαν γίνει μέχρι εκείνη την περίοδο που ξεκινήσαμε και τα έλαβα υπόψη μου για να βρούμε αυτό το χρώμα, που δεν είναι πάρα πολύ ωραία, είτε είναι με το χώρο, είτε είναι με τα ανερχόμενα project, ακόμα και με τις φωτογραφίσεις που γίνονται για τα τελικά project. Άρα και το χρώμα δεν ήταν τυχαίο, ήταν κάτι πολύ στοχευμένο. Δώσαμε πολύ έμφαση και δώσαμε πάρα πολύ χρόνο για να βρούμε το σωστό χρώμα και είμαστε τυχεροί που βρήκαμε και το νότσε, το χαρτί, νομίζω θυμήθηκα το όνομά του, και τέριαζε απόλυτα σε αυτό που θέλαμε να κάνουμε. Άρα έχουμε και τις φωτογραφίσεις που ήταν κάτι που δεν δώσαμε εμείς την κατεύθυνση, αλλά αυτή τη φορά αυτές μας δώσαν την κατεύθυνση για το που θέλουμε να πάμε. Και νομίζω στις φωτογραφίσεις αυτές, για να δούμε και με περισσότερη λεπτομέρεια, έχω και τις κάρτες. Αυτές τις φωτογραφίες τις έχω τραβήξει εγώ. Ήταν φωτογραφίες που τράβηξα μετά που είχε γίνει φωτογράφηση και προσπάθησα να τις φέρω στο ίδιο στυλ με τις υπόλοιπες φωτογραφίες. Το edit μου το έκανε βέβαια ο ίδιος φωτογράφος που έκανε και το edit για τις φωτογραφίες που τράβηξε του γραφείου. Για να βγει αυτή η φωτογραφία κόψαμε μια κάρτα εδώ και τη διπλώσαμε. Εντάξει, έχουμε την άνεση να κάνουμε τέτοια πράγματα και τέτοιες διορθώσεις. Μια πάρα πολύ ωραία φωτογραφία που δείχνει ακριβώς αυτό που θέλαμε για τη συγκεκριμένη κάρτα. Έτσι. Βλέπουμε και πώς ταιριάζει η κάρτα στον χώρο. Εδώ είμαστε τώρα και κάνουμε τη βιντεοσκόπηση αυτή. Γενικά ταιριάζει πάρα πολύ στο ύφος. Είναι μια ταυτότητα που είχε τρελή επέκταση, είχε πάρα πολλή δουλειά, αλλά βλέπουμε ότι το ύφος και το αποτέλεσμα είναι ένα minimal, διακριτικό και ταιριάζει τόσο όσο στη συγκεκριμένη επιχείρηση. Το ιδιαίτερο ήταν ότι από το λογοτυπάκι βρήκαμε την κατεύθυνση που ήταν η κατεύθυνση και χρησιμοποιήσαμε αυτό το στυλ το 90 μοιρών να λέμε τις πληροφορίες σε όλες μας τις εφαρμογές. Αυτά ουσιαστικά ήταν όλα για το branding του Tractus. Ελπίζω να σας άρεσε το project, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Άμα σας άρεσε μην ξεχάσετε να πατήσετε like, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι γιατί βοηθάει πάρα πολύ, subscribe δηλαδή, για να βοηθήσετε και εμένα να ανεβάσω και άλλα βίντεο, να δω ότι αυτό που κάνω σας αρέσει στο κομμάτι της γραφιστικής για την Ελλάδα. Έχοντας πει αυτά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο και μέχρι τότε καλή σχεδίαση.